Είναι για ένα θέμα που έγινε και αυτό, και να μην το ξεχάσω γιατί φοβάμαι να μην περάσει η ώρα και δεν το πούμε. Επειδή είπες για το δίπλωμα οδήγησης που πήγες να βγάλεις, αυτό το δίπλωμα οδήγησης λίγα χρόνια μετά το έβγαλες και σε έφερε κάπου να μαλώνεις με μια κριτικό τηλεκριτικό, την ΤΕΠ, την Κολεμά. Που από όχι, ό,τι κατάλαβα. Δεν μαλώνω. Τι έγινε με τη συγκεκριμένη κυρία? Έγινε αυτό το περιστατικό στο Κολεμά. Η συνάντηση, ναι, έγινε. Έγινε. Και πήγαινα για γύρισμα. Να σου πω, συγγνώμη, είπα ότι θα κοβόσουν και όλα, θα κοβόταν και εκπομπή. Θα σου πω. Μην τα μπερδεύουμε, όχι, νομίζω. Όχι, γιατί το λέω, γιατί εμάς μας έχει κόψει καμιά τέσσερις φορές με αυτά που έχει γράψει. Το δίπλωμα της σχέσης έχει τώρα. Θα σου πω γιατί. Απλά η συγκεκριμένη κυρία μας έχει κόψει, έχει διώξει τη Μαρία από τις αρχές. Έχει κόψει τρεις φορές την εκπομπή και έχει πει και το περιβόητο να τρυπήσει και τη μύτη της, αν κάνει λάθος. Οπότε πρέπει. Όχι, δεν την τρύπησε. Δεν την τρύπησε να βάλει ένα ρόλο σκουλαρικά και δεν την τρύπησε, δυστυχώς. Αλλά το κλείνω την παρένθεση για μας. Πάμε σε σένα. Εσύ την πέτυχες, Μαρία? Τι να πετύχει? Στο δρόμο. Όχι, ωραία. Πρέπει. Πήγαινα για γυρίσμα, γιατί κάνω διάφορα εξωτερικά γυρίσματα κάθε εβδομάδα. Και είχα και ένα συνεργάτη μου, που έχω πάντοτε μαζί μου στα γυρίσματα, τον Άρη το Διαπάτη, δημοσιογράφο της εκπομπής, που και αυτός έχει απολυθεί, αλλά κατά κάποιο τρόπο είναι ακόμα στην εκπομπή, δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων, και πήγαινα στο Κολωνάκι, στη φωτογράφο την Καλλιόπη, που κυκλοφόρησε τώρα και το καινούριο της βιβλίο, με τις υπέροχες αυτές φωτογραφίες. Και ήταν η μέρα που, ξέρετε, στο κέντρο γίνονται αυτές οι διαδηλώσεις κτλ. Και είμαστε μια μισή ώρα αποτηλιαρισμένοι. Εν πάση περιπτώσει, καταφέρνουμε και μπαίνουμε μέσα από το Κολωνάκι. Κάνουμε οδηγείς το γύρο. Ναι, εγώ οδηγώ. Εγώ με το αμάξι μου και ο Άρης συνοδηγός. Είναι αλήθεια ότι οδηγείς καλά? Οδηγείς καλά, μου λένε. Έτσι πιστεύω. Αλήθεια, μου λένε ότι οδηγείς. Θα σε πάω βόλτα να μου πεις. Αλλά μου λένε ότι οδηγείς πολύ ποιος καλά. Ποιος το λέει? Μου έχουν πει ότι οδηγείς πολύ καλά. Ποιος το λέει? Ψέματα μου λένε. Ψέματα λένε. Α, δεν οδηγείς καλά. Εγώ θεωρώ ότι οδηγώ καλά. Δεν ξέρω, λέω. Λοιπόν, και έχω κάνει το γύρο, δεν δέχεται κανένα πάρκινγκ εκεί το αυτοκίνητο, γιατί είναι όλα πυγμένα. Και είμαστε στην Πατριάρχο Ιακήμη, η οποία πηγαίνει. Εντάξει, δεν πηγαίνει με τίποτα από την κίνηση. Και έχει ο Άρης ανοιχτό το αυτοκίνητό του, το παράθυρο. Και ακούμε από πίσω να κορνάρει συνέχεια και να βρίζει μια γυναίκα. Γιατί εγώ πάταγα αλάρμ, έβλεπα ότι δεν μπορώ να το παρκάρω και τα. Να βρίζει άσχημα. Να βρίζει πάρα πολύ άσχημα. Αλλά δεν καταλαβαίνω αν είναι άντρα ή γυναίκα. Φαντάσου, δηλαδή, από το πώς δεν καταλάβαινα. Εν πάση περιπτώσει, βρίσκω πάρκινγκ, ρωτάω τον καταστηματάρχη, μπορώ να το παρκάρω, παίρνω πινακίδες και τα λοιπά. Μου λέει, όχι, βάλτε το, το παρκάρω και κατεβάζω το παράθυρο για να δω ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος που τόση ώρα τον έχω εκνευρίσει τόσο και πραγματικά ήθελα να του ζητήσω και συγγνώμη, δηλαδή, τι συμβαίνει. Και κατεβάζω το παράθυρο και βλέπω την κυρία Κολεμά, η οποία πραγματικά πάγωσε μόλις είδε το πρόσωπό μου και της λέω, μα γιατί το κάνετε αυτό, δεν φτάνει που γράφετε ανακρίβειες, βρίζετε κιόλας. Μου κουνάει το κεφάλι, δεν μου απάντησε τίποτε και σηκώθηκε και έφυγε. Αλλά πραγματικά με τον Άρη είχαμε μείνει σοκαρισμένοι, γιατί αυτά που έλεγε νομίζω δεν αρμόζουν σε κανέναν άνθρωπο. Και ούτε έκλεισα το δρόμο, ούτε τίποτα. Τέλος πάντων, ό,τι έγινε, έγινε. Δεν πειράζει. Κακή καλή καρδιά. Κακή καλή καρδιά. Καλά κάνεις και το αντιμετωπίζεις έτσι και μακάρι να το αντιμετωπίζεις έτσι.